Μην κλέβεις. Κάτσε εδώ να κάτσω. Ωραία, κάτσε μέχρι κάτω όμως. Όχι έτσι. Βαρελάκι δεν είναι. Όχι βαρελάκι. Ωραία, πάμε έτσι. Πάμε. Μισό λεπτό να δούμε εδώ. Άμα πάω προς τα μάξι. Δεν θα σταματήσεις. Μπράβο, αυτό είναι. Μπράβο. Πάμε. Είναι θολό. Συνέχισε! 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 Μέχρι κάτω, μέχρι κάτω! Συνέχισε! Μην κλέβεις! Μην κλέβεις! Όχι πάνω όμως! Πάνω! Συνέχισε! Τελειώνει! Τελειώνεις! Συνέχισε, συνέχισε, συνέχισε! Συνέχισε! Συνέχισε, συνέχισε! Έλα, τα λεφτά, τα λεφτά! Μαλάκα γυρνάνε όλα. Σ' άκουσε καλά. Τέλος, αυτό ήταν. Τέλος, Έχει κλείσει η φωνή.